Abhoti tiranniki kriyatiya dhubanirodhim mātor Toro proite manipena skāte se hiyamar tiranniya dhīprahtamekāna tevergeti Dekte vitanat mokuriti evitimintana kurukti pardu omosva kiriyos Υποδεικνύει κάτι διαφορετικό. Υπόστρεφε εις τον οίκον σου και διηγούσε επί εισέσει ο Θεός του λέει να επιστρέψεις πίσω στο σπίτι σου και να διηγηθείς όσα θαυμαστά σου έκανε ο Θεός. Αυτό είναι το δικό σου χρέος να μιλάς για τα θαύμα που έζησε, να δίνεις τη δική σου μαρτυρία για τον παντοδύναμον Θεόν. Παρόμοιο και το δικό μας χρέος να δίνουμε μαρτυρία πίστεως μέσα στον ολοπρόσωπο κόσμο μας. Η μαρτυρία του χριστιανού μέσα στον κόσμο είναι μαρτυρία λόγου και ζωής. Μαρτυρία λόγου διότι ο χριστιανός σύμφωνα με την προτροπή του Αγίου Αποστόλου Πέτρου οφείλει να είναι πάντοτε έτοιμος προς απολογία και να υπερασπίζεται τις αλήθειες της πίστεως με τα πραήτητος και φόβου, δηλαδή με πνεύμα πραότητος και με φόβου Θεού. Μαρτυρία λόγου, να μην διστάζει δηλαδή να ομολογεί τον Κύριον ως μεγάλον ευεργέτη του, τον προσωπικό σωτήρα και λυτρωτή του. Είναι και αυτό δυνατή μαρτυρία, αυθόρμητη κίνηση της ψυχής που αισθάνεται πλημμυρισμένη απεγνωμοσύνη για τις ανεκτήμητες δωρεές του Θεού. Παράλληλα όμως ο χριστιανός οφείλει να δίνει και μαρτυρία ζωής. Ο τρόπος με τον οποίο ζει αποτελεί ένα καθημερινό κήρυγμα με πολλές αποδέκτες. Οι άλλοι άνθρωποι καθώς το παρατηρούν το θαυμάζουν και την φυσική του ισορροπία για την πίστη και την ελπίδα του στην πρόνοια του Θεού, για την αγάπη που εκδηλώνει προς όλους αδιακρίτως, για την υπομονή και τις δυσκολίες, για τη δύναμη της ψυχής να σκορεί ακόμα και αυτούς να δικούν. Η όλη ζωή του χριστιανού οφείλει να αποτελεί έμπρακτη απόδειξη ότι ο νόμος του Θεού εφαρμόζεται και είναι αυτός που εξασφαλίζει στον άνθρωπο την αληθινή ευτυχία. Είναι όμως αυτό εφικτό να πραγματοποιηθεί στην εποχή μας. Είναι εφαρμόσιμη μαρτυρία υπέρ της πίστεως μας. Μερικοί απογοητεύονται, καθώς βλέπουν το ρεύμα του κακού να κατακρίνει τα πάντα με ορμή. Τι μπορεί να κάνει ένας χριστιανός όταν είναι μόνος του? Να αναρωτιούνται τι νόημα έχει να πηγαίνει αντίθετα στο ρεύμα. Κάτι ανάλογο θα μπορούσε να σκεφτεί και ο πρώην δαιμονισμένος όταν ο Κύριος του υπέδειξε να γυρίσει στην πατρίδα του και να διηγηθεί το θαύμα που έζησε. Να γυρίσει ανά πού, στη χώρα των καθαρινών που έδιωξαν τον Χριστό, να μιλήσει σε ποιους, τους συμπατριώτες τους, οι οποίοι αντί να χαρούν για την απαλλαγή τους από την τρομοκρατία των δαιμόνων, στενοχωρήθηκαν για την οικονομική ζημιά από τον φωτό των χειρών και ζήτησαν από τον Κύριο να φύγει μακριά από τον τόπο τους. Παρόλα αυτά έκανε αυτό που του ζήτησε ο Χριστός, και αφήστε καθόλου πληγώνει και ίσως όσο εμείσαι αυτά ο Ιησούς. Έτσι ο άνθρωπος αυτός έγινε η Απόστολος μέσα στην ίδια την πατρίδα του, μια ζωντανή μαρτυρία και απόδοξη απόδειξη της δυνάμεώς του. Δεν γνωρίζουμε τα αποτελέσματα από την παρουσία και δράση του ανάμεσα στους καθαρινούς. Εκείνο που γνωρίζουμε είναι ότι στην ιστορία της Εκκλησίας έχουμε πάμπολα παραδείγματα ανθρώπων οι οποίοι αντεργάστηκαν μόνοι τους επειδή είχαν σύμβαθμα τη χάρη του Θεού, αξιώθηκαν να δουν θαυμαστά αποτελέσματα. Ο Άγιος Γρηγόριος Επίσκοπος Νεοκαισαρίας, όταν εγκαταστάθηκε στην Επισκοπή του Περιφέρεια, βρήκε μόνο 17 χριστιανούς. Όλοι οι άλλοι ήταν ιδωλολάτρες. Εργάστηκε με ζήλο και αυταπάρνηση και κατόρθωσε να μετατρέψει σχεδόν όλη την πόλη σε κοινωνική πίστη. Όταν επεβίωσε στην περιοχή τους, είχαν μείνει μόνοι 17 ιδωλολάτρες. Ας μην απογοητευόμαστε λοιπόν. Ο Ιερός Χρυσόστομος έλεγε ότι αρκεί ένας άνθρωπος ζήλων πεπειρωμένων
για να διορθώσει ολόκληρη πόλη. Υπόστρεφε εις τον οίκο σου και διηγού όσα επί εισέσει ο Θεός. Το κάλεσμα του Κυρίου ακούγεται σήμερα και περισσότερο επίκαιρα παρά ποτέ. Είναι επίγουσα ανάγκη να δώσουμε μαρτυρία Χριστού μέσα στον σύγχρονο κόσμο, σε έναν κόσμο που μοιάζει με εκείνον των Καθαρινών. Διότι και σήμερα επιχειρούν πολλοί να διώξουν τον Χριστό από τη ζωή του, από την οικογένεια, το σχολείο και την κοινωνία. Ας μην καταθέσουμε τα όπλα, ας ομολογούμε με θάρρος αυτά που πιστεύουμε και αυτά που ζούμε. Η εποχή μας έχει ανάγκη από ανθρώπους που θα δίνουν με ενθουσιασμό μαρτυρία Χριστού. Με τα του Θεού. Όχι τόσο μπροστά, όχι τόσο μπροστά, λίγο πιο πίσω, λίγο πιο πίσω.